Έλλην λόγος, ο κώδικας της ελληνικής γλώσσας, με τον θεολόγο Σημεοφόρο και την Βαρβάρα Σταγιάννου. Παρουσιάζει η Φωτεινή Τυράσκη. Χαίρετε. Ένα μεγάλο φωτεινό χαίρε σε όλο τον κόσμο. Ακούτε την εκπομπή Ελληνολόγος, η οποία είναι αφιερωμένη στον κώδικα της ελληνικής γλώσσας. Ένα νοηματικό εργαλείο που με τη χρήση του μπορούμε να αποκωδικοποιήσουμε όλες τις επιστημονικές και κοσμογονικές πληροφορίες που κάθε ελληνής λέξη περιέχει. Σε αυτή μας την προσπάθεια έχουμε κοντά μας τον κύριο θεολόγο Σημεοφόρο, θεμελιωτή του κώδικος του Έλληνος λόγου. Κύριε Σημεοφόρε, χαίρετε. Χαίρετε. Και την κυρία Βαρβάρα Σταγιάννου, επιμελήτρια του όλου έργου του. Κυρία Σταγιάννου, χαίρετε. Μέσα στο χαίρετε κλείνεται όλη η χαρά που νιώθουμε που είμαστε πάλι μαζί. Στην προηγουμένη εκπομπή μας μιλήσαμε για τον Άρτο και είπαμε τόσο ωραία πράγματα. Μία ολόκληρη εκπομπή, κύριε Σημεοφόρε, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Μία ολόκληρη εκπομπή για τον Άρτον. Τι ωραία. Χορτάσαμε. Ναι, χορτάσαμε. Βέβαια το χορτάσαμε, ο κύριος Σημεοφόρος αστιεύεται και λέει αφού δεν φάγαμε χόρτα, πώς χορτάσαμε. Ίσως να μην είναι δόκιμος ο όρος. Όχι, ναι, όχι, δεν συνδέεται. Θα έλεγα καλύτερα ότι ο όρος αρτηθήκαμε. Ωραίο. Σημαίνει ότι έχουμε λάβει τροφή πνευματικής φύσεως. Τώρα όσον αφορά τη λέξη επιούσιον, θα πω ότι επί της ουσίας ο κώδικας της ελληνικής γλώσσης είναι ένα εργαλείο το οποίο μας μαθαίνει πώς να μαθαίνουμε γρήγορα και ασφαλώς. Μέσα από τις λέξεις βέβαια. Πάντα βέβαια, διότι οι λέξεις είναι τρόποντινά οι δασκάλες μας, είναι οι μούσες εκείνες που μας διδάσκουν όλη την γκάμα των επιστημών. Βλέπετε 9 είναι οι μούσες, στον ύμνο ονομάζονται καθηγήτριες, καθηγήτριες δηλαδή, οι οποίες μας υπενθυμίζουν την έννοια της μνημοσύνης, δηλαδή της μητρός αυτών. Επίσης διακρίνονται οι μούσες σε διάφορες δραστηριότητες του καλλιτεχνικού κόσμου. Στη μουσική, στη ρητορική, στην φιλοσοφία. Αστρονομία. Εξυπακούεται όλες αυτές οι δραστηριότητες, είναι δραστηριότητες των επιστημών. Έρχομαι λοιπόν και λέω ότι ενώ χρησιμοποιούμε τη φράση η ουσία του λόγου, η ουσία του Θεού, στην αυστηρά επιστημονική φιλοσοφία, δηλαδή στη δογματική της φιλοσοφίας, αυτή η χρήση της λέξεως ουσία του Θεού είναι αδόκιμος όρος, διότι ο ίδιος ο Θεός δεν είναι ουσία και ουσία είναι μορφή ύλης, μορφή πυρός, μορφή σώματος. Το αντιλαμβάνεστε αυτό που λέω? Ναι, τώρα θα πω, κύριε Σημεοφόρο. Θα πω όμως, γνωρίζω ότι έχουμε συνηθίσει όταν ομιλούμε για τα πνευματικά, για τα παιδευτικά μαθήματα, λέμε η ουσία της αληθείας. Εγώ με την έννοια που καταλαβαίνω τη λέξη ουσία είναι ότι είναι αυτό που βρίσκεται εσωτερικά. Αυτό είναι η κωδική προσέγγιση. Εγώ αυτό όμως το καταλάβαινα και πριν ακούσω για τον κώδικα. Δηλαδή έλεγα ότι η ουσία είναι αυτό τελικά που βρίσκεται, το ζουμί που λέμε. Σωστό. Ή της λέξης ή του αντικειμένου. Πολύ καλά το λέει. Ναι. Αλλά εγώ σας λέω τι είναι υπό την αυστηρά εποπτική δύναμη της φιλοσοφίας, η οποία δεν επιτρέπει να λες ότι η λέξη έχει ζουμί.
Ναι, σωστά. Το ζουμί, ο ζωμός δηλαδή, μας παραπέμπει στην ύλη. Ναι. Στη ζύμη. Έτσι λοιπόν, μία ντομάτα όταν τη στύψεις θα βγάλει ζουμί, θα βγάλει ουσία. Και ασφαλώς όλα τα σωματικά όντα. Ενώ ότι ανήκει στο θείον είναι σίον, είναι σία, αλλά όχι ουσία. Ουσία, όχι. Το ου ως άρνηση της λέξεως σία. Η ύλη λοιπόν δεν είναι ο Θεός. Σωστά. Είναι ουσία. Διότι η θεότης και τα νοητά του Θεού είναι θείον. Και εδώ θα υπενθυμίσουμε ότι είτε πούμε θείον είτε πούμε σίον είναι οι ιδία λέξεις, σημαίνει τις δυνάμεις του Θεού και δίον, και είναι σε δωρική διάλεκτον η λέξη σιός, σημαίνει Θεός. Στην Ιωνική είναι Θεός όπως τη γνωρίζουμε. Άρα και η γνωστή μας Σιών ακριβώς σημαίνει θείον, δηλαδή. το θείον, βεβαίως. Και έχει μέσα και τη λέξη Ιων που αναφέρεται στον Έλληνα. Άρα είναι ο μυστικός Ιων ή η μυστική αποστολή του Ιωνος. Εάν φανταστούμε σε έναν μέλλοντα χρόνο, μετά την κρίση, ότι οι άνθρωποι που αξιούνται να καθίσουν εκ δεξιών του κριτού και να δικαιωθούν, εξορισμού αυτοί θα είναι Ιώνες, γη του Θεού δηλαδή. Ναι, επειδή δημιουργείται μία παρεξήγηση κάθε φορά από αυτούς που φθονούν τον ελληνισμό, να λέμε ότι η λέξη Ιων σημαίνει ο κατερχόμενος, φωτισμένος επί του πλανήτου νους. Γιατί πάντα δημιουργούνται αντιπαραθέσεις. Κατά τον ίδιο τρόπο, εμείς γνωρίζουμε βεβαίως την φιλετική καταγωγή και την δήλωση του ονόματος Έλλην, όμως υπό την ευρεία έννοια Έλλην είναι κάθε άνθρωπος ενάρετος έχων φωτεινών νουν, λαμπερών νουν, αυτό θα πει Έλλην. Άλλωστε θα πούμε ότι Έλλην εξορισμού είναι ο άνθρωπος εκείνος, ο ενάρετος, ο οποίος έχει θεία καταγωγή και είναι φωτεινός, λαμπερός, και τούτο αποδεικνύεται εκ των λόγων και των έργων του. Ο μη Έλλην είναι εκείνος που θεωρείται τυφλός, εκείνος που έχασε την ιδιότητά του. Γι' αυτό και στα λεξικά μας αλαός είναι ο μη Έλλην, ο μη βλέπων. Αλαός. Ο τυφλός λέγεται αλαός. Αντιθέτως, ο λαός σημαίνει ο λαμπερός, ο βλέπων, ο έχων παιδεία. Και εδώ να κάνω και ένα λογοπαίγνιο. Εάν έχουμε έναν λαό ο οποίος έχει ελληνότροπο παιδεία, ομιλεί, συνεννοείται, πραγματεύεται με δικαιοσύνη, με αγάπη, με σεβασμό, τότε πράγματι το πλήθος αυτών των ανθρώπων είναι λαός, είναι συντεταγμένο πλήθος. Όταν έχουμε άτακτο πλήθος, έναν άτακτο σε εισαγωγικά θα μας το πει η λαό, Φωτεινή όμως που είναι μαθήτρια του κώδικος. Μην με βάζετε σε Όχι, θα το βρεις μόνοι σου. Όταν είναι όχι λαός, τι είναι? όχλο. Είναι πολύ εύκολο. Πολλές φορές ρωτάει κάποιος στο τηλέφωνο, λέει ενοχλώ? Λέμε όχι, γιατί δεν είσαι όχλος. Υπάρχει μία παρατήρηση ακόμα. Η συνήθεια. Και πολλές φορές μας λένε κάποιοι, ναι, το έχουμε συνηθίσει έτσι. Τι παρατηρούμε εμείς?
ό,τι έχουμε συνηθίσει και είναι λάθος, η λογική μας έχει την τάση να το απορρίπτει και να επαναφέρει την ορθή χρήση. Με ένα παράδειγμα θα πω, πολλοί έχουν συνηθίσει και λέει, αντί να πει θα σου μιλήσω ολοκάθαρα, με ειλικρίνεια, λέει θα σου μιλήσω ξεκάθαρα. Και εγώ λέω, δεν μπορείς να μου μιλήσεις καθαρά, διότι το ξεκάθαρα είναι αντίθετο του καθαρά. Και επίσης θα πω ότι πρέπει να έχουμε συνείδηση των σημασιών, των λεξικών σημασιών, ώστε η διάνοια μας να επιλέγει αυτές που είναι απαραίτητες λέξεις για να εκφραστεί ένα ολοκληρωμένο νόημα. Κυρία Σταγιάννου. Φωτεινή, και οι φίλοι που μας ακούν φαντάζομαι θα συμμετέχουν αρκούντος. Επί της ουσίας λοιπόν, εμείς χειριζόμεθα κατά δύναμη όσο μπορούμε καλύτερα τον Έλληνα λόγο και έχουμε ως μάρτυρα να μας επιβεβαιώνει το αληθές το λεξικό μας. Ένας μαθητής του κώδικος που είναι χωροτάκτης και μελετάει τον κώδικα 17 χρόνια, 6,5 χρόνια προσπαθούσε να τον απορρίψει, όχι από κακοδοξία, αλλά για να ικανοποιήσει την περιέργειά του αν ο κώδικς είναι αληθής. Χρησιμοποίησε λοιπόν την μέθοδο πρώτον της επαληθευσιμότητος και είδε ότι άπασε λέξεις του λεξικού μας συμφωνούν απολύτως με τον κώδικα, και μια άλλη εργασία που έκανε ήταν της διαψευσιμότητος, προσπαθώντας να διαψεύσει τον κώδικα, και ο κώδικς πέρασε αυτά τα τεστ και αυτός είναι ο καλύτερος μαθητής του Έλληνος λόγου που μπορεί να τον υπερασπιστεί τέλεια. Να υπενθυμίσω κι εγώ ένα λόγο του Χριστού, ο οποίος λόγος του λέγει ότι εργάτε της αληθείας εργάζονται στο φως και φέρνουν τα έργα τους στο φως, δηλαδή προς το ευρύ κοινό, διότι επιδιώκουν τον έλεγχο. Σκοπός του επιστήμονος ερευνητού δεν είναι να επιβάλλει μία γνώμη στις διάνοιες των ανθρώπων, αλλά να αποκαλύψει την ορθή γνώμη. Γι' αυτό από τη λέξη δόξα, που στην αρχαία σημασία σημαίνει δόγμα και επιστήμη, έχουμε την ορθή δόξα, το όνομα δηλαδή τη λέξη ορθοδοξία, για να σημειωθεί και η θρησκευτική πίστη στην πιο υψηλή της διδακτική έκφραση. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Σταγιάννου, όταν χρησιμοποιείτε τον όρο στα λεξικά μας, για τις λέξεις που επιβεβαιώνουμε, να μας πείτε τι εννοείτε. Της αρχαίας ελληνικής γλώσσης. Στην ουσία είναι το λεξικό μας. Αλλά επειδή έχουν γίνει πολλές εκδόσεις, που βεβαίως αναδεικνύουν τις ίδιες Ελληνίδες λέξεις, απλά της αρχαίας ελληνικής γλώσσης. Για να καθαρίσει σωστό, λίγο σωστό. Γιατί μπορεί να νομίζουν οι φίλοι μας ότι πουλάμε και κάποιο λεξικό. Όχι. Καλά έκανες και το διευκρίνησες. Ναι. Εμείς μόνον τα 10 βιβλία του Έλληνος λόγου διαθέτουμε, εκ των οποίων τα 3 αφορούν την μαθητεία και τα άλλα 7 αναφέρονται σε αποκωδικοποιήσεις ύμνων, μύθων, αρχαίων κειμένων, και τότε αντιλαμβάνονται οι μελετώντες ότι δεν υπάρχει καμία δυσκολία, τα αρχαία ελληνικά είναι η γλώσσα που ομιλούμε και είναι μέσα στο DNA μας, οπότε μην ανησυχούν, ο Έλληνος τους οδηγεί ασφαλώς στα νοήματα και θα καταλάβουν ότι μιλάμε αρχαία ελληνικά, αλλά δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Οπότε να πούμε ότι όταν λέμε τα λεξικά μας εννοούμε οποιοδήποτε λεξικό της αρχαίας ελληνικής γλώσσας που μπορεί να έχει κάποιος στο σπίτι του. Ακριβώς. Όλοι πρέπει να έχουμε στο σπίτι μας. Το λεξικό και ο κώδικας πάνε μαζί και οι γνώσεις όλοι είναι εις διάθεση παντός αναζητητού. Θα μας μιλήσετε για τον Επιούσιον. Εσείς, ο κύριος Σημεοφόρος,
δεν έχουμε χρόνο. Μετά το διάλειμμα. Μετά το διάλειμμα θα μιλήσουμε για Επί της ουσίας. Έτσι. Διάλειμμα λοιπόν. Εκπομπή Ελληνολόγος και πάλι μαζί και γυρνάω στην κυρία Σταγιάννου να μιλήσει επί της ουσίας. Επί της ουσίας. Λοιπόν, εγώ πάντα επαναλαμβάνω και ελπίζω ότι αυτό δεν κουράζει τους ακούοντες φίλους μας, ότι προτιμώ, και το έχουμε συμφωνήσει και με τον κύριο Σημεοφόρο αυτό, να επισκεπτόμεθα μία λέξη και να μένουμε μαζί της μέχρι που να μην υπάρχει τίποτε άλλο να μας αποκαλύψει. Πάντα βέβαια υπάρχει κάτι, γιατί η δική μας συνοημοσύνη είναι πιο κάτω από της Ελληνίδος λέξεως. Εγώ λοιπόν έχω μπροστά μου γραμμένη τη λέξη επιούσιος. Γιατί ο Χριστός είπε τον άρτον των επιούσιων και δεν είπε σκέτον των άρτων ή δεν είπε τον άρτον της ουσίας. Μου χτυπάει πιο πολύ στο μάτι μου η λέξη ουσία. Ανοίγω το λεξικό και διαβάζω. Μην νομίζουν οι φίλοι ότι τα ξέρουμε όλα, πάμε και εμείς στο λεξικό μας και ψάχνουμε. Και λέει ουσία, ό,τι ανήκει σε κάποιον περιουσία. Λέω εδώ, εννοεί ουσία τα υλικά αγαθά. Γι' αυτό και λέει η περιουσία μου. Και άμα χάσει την περιουσία του, πάει και αυτοκτονεί η Φωτεινή. Γιατί δεν αξίζει φαίνεται αυτός τίποτε και είναι μόνον η περιουσία του. Την περιουσία που δεν τη χρησιμοποιείς για την ουσία, τι να την κάνεις. Έχει όμως και μια δεύτερη έννοια η ουσία, η οποία πρέπει να μας προβληματίσει και λέει η αληθής φύσης πράγματος τινός. Άρα φίλοι εσείς που κάνατε ένα σωρό απατεωνιές για να μαζέψετε πολύ περιουσία, δεν ξέρετε ότι η ουσία είναι και η αληθινή φύσης του πράγματος που είναι η ψυχή και το πνεύμα. Αρχίστε λοιπόν να αποφορτίζεστε από αυτό το βάρος των υλικών, διότι όποιος είναι δούλος του υλικού χάνει την ουσία. Επομένως λοιπόν η πρώτη προσέγγιση που κάνω στην λέξη επιούσιος είναι η ουσία. Εστιάζω την προσοχή μου στη λέξη ουσία, η οποία έχει ένα μόνον άφωνο, το σίγμα. Το σίγμα σημαίνει το εσωτερικόν. Άρα λοιπόν, όταν μιλάμε για την αληθινή φύση των πραγμάτων, δηλαδή για την ψυχή μας, εννοούμε τα εσωτερικά χαρίσματα. Όταν μιλάμε για τα πνευματικά, μιλάμε τις γνώσεις που έχουν συσσωρευτεί στο νου μας, και όταν μιλάμε για τα φυσικά αντικείμενα, εννοούμε την ουσία ως αξία του αντικειμένου. Αν αποκωδικοποιήσω τώρα τη λέξη ουσία, με το όμικρον σημαίνεται το σώμα ή ο περιορισμένος χώρος, η ύψιλον όπου συσσωρεύεται η ψυχική ή η πνευματική ή η υλική αξία, η ποσότης δηλαδή. Με το γιώτα σημαίνεται η συνεχής τροφοδοσία, διότι και τα ψυχικά μας χαρίσματα λίγο-λίγο αυξάνονται και τα πνευματικά μας με τη γνώση λίγο-λίγο ομοίως αυξάνονται, αλλά το γιώτα αφορά και τα υλικά, τα οποία λίγο-λίγο η φροντίδα μας να αποκτήσουμε περισσότερα τα επαυξάνει. Όμως μέσα στη λέξη ουσία υπάρχει και το ους, και το ους είναι αυτό το όργανο του σώματός μας που με πολλή σοφία ονόμασαν οι ονοματοθέτε, για να αποδώσει την πραγματική εργασία που κάνει το ους, το οποίο είναι αυτό που συλλαμβάνει την πληροφορία, την μεταφέρει στον εγκέφαλό μας και έτσι αξιοποιείται η πληροφορία που παίρνουμε. Αυτά είχα να πω σχετικά με την λέξη ουσία. Θα επανέλθω, αλλά νομίζω και ο κύριος Σημεοφόρος θα έχει πολλά να προσθέσει. Κύριε Σημεοφόρε. Εγώ να κάνω μία διάκριση και μία δήλωση. Η λέξη ουσία είναι δόκιμος όρος για να μιλήσουμε για τα φυσικά. Γι' αυτό λέμε φυσική ουσία. Όσα έχουν χημική σύσταση τα αποκαλούμε
φυσική ουσία. Τα αποκαλούμε φυσικές ουσίες. Έρχομαι όμως πολλές φορές να πω ότι συνηθίζουμε να λέμε πνευματική ουσία, να λέμε η ουσία του λόγου. Και εδώ αντιλαμβανόμεθα ότι αναφερόμεθα στα νοήματα του λόγου ή στην ανωτέρα φύση του πνεύματος, η οποία είναι άειλος, είναι θεία, είναι κυβερνητική υπόσταση. Αυτή η διάκριση πρέπει πάντα να είναι στο μυαλό μας, ώστε να αντιλαμβανόμεθα πότε το εξεταζόμενο αναφέρεται στο θείον και πότε στο υλικόν. Είναι ό,τι είναι θείον, το θεωρούμε ότι είναι κυβερνητική δύναμης. Ό,τι είναι υλικό θεωρείται ότι ανήκει στην κατηγορία της ύλης, δηλαδή του κτιστού φωτός. Έρχομαι τώρα να πω ότι οι λέξεις επιούσιον στην προσευχή ομιλεί για τον φυσικό άρτο ή για τη διδασκαλία. Και όχι, θα ήθελα πολύ να μας το εξηγήσετε. Μα θα μας το πει η πρόταση. Η πρόταση είναι των άρτων ημών των επιούσιων. Και συνεπώς εδώ είναι ότι ο άνθρωπος ζητεί των άρτων των επιούσιων από τον ουράνιο πατέρα. Και εγώ ερωτώ, εάν επρόκειτο για τον άρτο τον φυσικό, αυτός είναι άφθονος επιγεήνου πεδίου. Εδώ όμως ζητεί ο άνθρωπος, ο προσευχόμενος, τον επιούσιο άρτο, και θα δείτε πως μία λέξη μας καθοδηγεί. Αποκαλύπτει την ουσία δηλαδή. Ναι. Η λέξη επιούσιος με το προθεματικό επί μας λέγει ότι το ζητούμενο είναι αυτό το οποίο είναι πάνω από την ουσία. Εννοείται θα πάνω μας από πει την... όμως η Φωτεινή από ποιον το ζητάμε. Δηλαδή η πρόθεση σε πι που έχει ένα ε, ένα πι και ένα ιώτα, από ποιον το ζητάμε. Αφού βλέπω ένα πι, ναι, το οποίο χαρακτηρίζει τη λέξη, είναι ο πατέρας. Πολύ ωραία. Και επιπροσθέτως θα πω εγώ, ο επιούσιος άρτος είναι ο λόγος, διότι όλοι γνωρίζουμε ότι έπος ίσον λόγος. Ποιος όμως λόγος είναι αυτός που λέγεται έπος? Ο αφηγηματικός, ο διηγηματικός. Γι' αυτό που έχουμε σπουδαία κείμενα της αρχαιότητος, έχουμε το επίθετο έπι του Ομήρου, τα έπι του Ησιώδου, τα έπι του Ηρακλήτου. Και συνεπώς μπορούμε να πούμε ότι και τα Ευαγγέλια είναι τα έπι του Χριστού μέσω των μαθητών του. Επανέρχομαι στην πρόταση των άρτων ημών των επιούσιων. Αυτή είναι η διδασκαλία του λόγου της αληθείας, τον οποίον πρέπει όλοι οι άνθρωποι να επιζητούν προσευχόμενοι. Και όταν λάβουν αυτόν τον άρτο της αληθείας, του λόγου της αληθείας, τότε γίνονται κοινωνοί των επουρανίων δωρεών. Των δωρεών δηλαδή του ουρανού, του υψίστου, ο οποίος μέσω του μονογενούς αυτού Υιού και βραχίωνος του ευεργετεί όλη την δημιουργία. Οπότε η έκφραση που συνήθως χρησιμοποιεί ο άνθρωπος που λέει «τρέχω για να βγάλω τον επιούσιο» πόρο απέχει. Ναι, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δεν έχει, Φωτεινή. Τώρα ο κύριος Σημεοφόρος με έκανε για άλλη μια φορά να εκπλαγώ. Ενώ και εγώ τόσο βαθιά μελετώ τις λέξεις, δεν είχα σκεφτεί αυτό το επί να το δω ως έπος, δηλαδή ως θείο λόγο.
και όπως σου εκμεύσαμε και σένα, με το πι σημαίνεται ο Πατέρας Θεός. Άρα αυτό το επί με το ε σημαίνει όλη την έκταση του πλανήτου, γιατί το ε σημαίνει την πορεία, την κίνηση, την έκταση. Το πι πρωτίστως δηλώνει τον Πατέρα Θεό και ύστερα θα χαρακτηρίσει το πυρ των σωμάτων, το πυρ των πυρήνων, και με το γιώτα σημαίνεται αυτή η άπαυστος τροφοδοσία. Άρα λοιπόν αυτό που επί του πλανήτου ο Πατέρας Θεός απαύστος μας στέλνει, συνοδεύει την λέξη ουσία για να αποδώσει το αληθινό νόημα της λέξεως επιούσιος. Και βέβαια ο Πατέρας Θεός δια του λόγου ή δια του φωτισμού του μας επικοινωνεί μαζί μας και μας τροφοδοτεί. Άρα βλέπουμε τώρα τη λέξη επιούσιος να παίρνει στα μάτια μας το αληθινό μεγαλειώδες νόημα και για άλλη μια φορά λέμε πόσο σοφές είναι οι Ελληνίδες λέξεις. Να συμπληρώσω όμως και κάτι ακόμα, ότι τον επιούσιον εγώ διαβάζω, ακούω και το ιον, που σημαίνει γιώτα το κατεργόμενο φως, όμικρον σε ένα χώρο ή σε ένα σώμα, νη βάση νοός και νόμου, το ιον του ιόντος για να δομηθούν τα όντα. Άρα οι λέξεις επιούσιος νομίζω μας τα αποκάλυψε όλα. Μπορεί και να μην τα αποκάλυψε και μετά να δούμε πάλι ότι κάτι λίγο έχουμε να πούμε. Κύριε Σημεοφόρε, έχετε να συμπληρώσετε κάτι? Βεβαίως, έχουμε χρησιμοποιήσει την λέξη ους και πολύ καλά γνωρίζουμε ότι η ακοή είναι μία των 5 αισθήσεων. Λέμε τη λέξη αίσθησης διότι ο φυσικός μας χώρος, κόσμος, ονομάζεται αισθητός και εμείς έχουμε 5 αισθήσεις και αισθανόμεθα τον αισθητό κόσμο, εντός του οποίου βεβαίως και εμείς εξορισμού θεωρούμεθα αισθητά όντα. Βεβαίως θεωρούμεθα και διανοητά όντα, νοήμωνα όντα, αλλά είμεθα του κόσμου τούτου σωματικός, του κόσμου του αισθητού και είμεθα αισθητά όντα. Μπορείτε να μην ξεχάσετε το σημείο στο οποίο βρίσκεστε, βεβαίως, να κάνω ένα διάλειμμα και να τα πούμε αμέσως μετά. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Παναρχαία κρυμμένη γνώση των μύθων και των αρχαίων κειμένων μας αποκαλύπτεται τώρα. Στην ιστοσελίδα μας ellinlogos.gr θα ενημερωθείτε για διαδικτυακά μαθήματα, διαδικτυακές τηλεοπτικές παραγωγές και την σειρά των βιβλίων μας. Τηλέφωνα επικοινωνίας 0030 210 50 57 326 και 0030 22 410 60 597. Εκπομπή Ελληνολόγος και δίνω αμέσως το μικρόφωνο στον κύριο Σημεοφόρο. Σκέπτομαι λοιπόν ότι αυτό που όλοι μας γνωρίζουμε, ότι έχουμε 5 αισθήσεις, έχουμε διερωτηθεί σε τι μας χρησιμεύουν αυτές οι αισθήσεις. Από την απάντηση που θα δώσουμε, την θετική, την λογική, εξαρτάται και η ικανότητα της διανοίας μας να συμπεράνει, να συλλάβει μία περισσότερη αλήθεια από αυτή την απλή αισθητική αλήθεια. Οι αισθήσεις μας, τα όργανα των αισθήσεων μας, είναι αυτά που μας επιτρέπουν να συλλέγουμε πληροφορίες γνωστικές από τον περιβάλλοντα κόσμο μας
και μέσω της ορθής τάξεως των υλικών σωμάτων, των φυσικών ενεργειών, αντιλαμβανόμεθα την άφατο δόξα του Δημιουργού. Διότι ενώ ο Θεός και οι δυνάμεις του Θεού είναι αθέατες, τα υλικά σώματα είναι θέατα και δημιουργούν την φαινομενική πραγματικότητα, η οποία άλλοτε μεν μας λέγει την αλήθεια, άλλοτε μας παραπλανά, δεδομένου ότι υπησέρχονται πολλές, θα πούμε, εικονικές παραστάσεις. Έρχομαι τώρα και λέω, μήπως όμως μία από τις αισθήσεις είναι αυτή που είναι πολύτιμη όσον αφορά την διδασκαλία και την πέδευσή μας? Και τότε διακρίνουμε το εξής, ότι η ακοή μας και το όργανο της ακοής μας λέγεται ους και είναι αυτό που ομοιάζει με την ουσία, διότι αυτό το όργανο συλλαμβάνει ακουστικώς την ουσία των πραγμάτων, των φυσικών πραγμάτων. Θα λέγαμε ότι εξυπηρετεί περισσότερο το πνεύμα. Με άλλη λέξη θα λέγαμε ότι το ους αυτό εξυπηρετεί στο μέγιστο την διαδικασία της μαθήσεως. Η μετάδοση των γνώσεων είναι αυτή που δια του προφορικού λόγου διαδίδεται, μεταδίδεται και συλλαμβάνει στα ότα των ανθρώπων. Κάποιο ρήμα υπάρχει, ενωτίζομαι, αλλά προσπαθώ να θυμηθώ τι σημαίνει. Γι' αυτό λοιπόν στην προστακτική ο διδάσκαλος, ο προφήτης, ο Απόστολος καλεί τους ανθρώπους με την προστακτική ενωτίζεστε ή ενωτίζω τα ρήματα του Θεού. Και όταν λέμε ενωτίζομαι σε πρώτο πρόσωπο, σημαίνει ότι ακούω, όχι απλώς ακούω ήχους, αλλά εννοώ ή προσπαθώ να εννοήσω τα υπέρ της απλής λογικής του ανθρώπου λεχθέντα. Καταπληκτικό. Δεν το είχα. Πόσες λέξεις δεν γνωρίζουμε, δεν θυμόμαστε, δεν γνωρίζουμε. Τις γνωρίζουμε υποσυνειδήτως, αλλά δεν τις ενθυμούμεθα. Και έρχεται τώρα ο Έλλην λόγος, μας κάνει πιο προσεκτικούς στην παρατήρηση των λέξεων, οι οποίες βεβαίως μέσω ενός εκάστου γράμματος μας αποκαλύπτουν το νόημα. Και ακούς, γιατί προσπαθούσα εγώ τώρα να θυμηθώ, που υποτίθεται έχω εντρυφήσει τόσα χρόνια στον κώδικα, δεν θυμάμαι το ρήμα ενωτίζομαι. Γιατί να μην το θυμάμαι όμως, δεν είναι ντροπή? Αφού λέει εν, ότα, αυτό που εισέρχεται εις το ους και μου δίνει ζωή. Κυρία Σταγιάννου, μην ενοχλείστε, κανείς μα κανείς δεν μπορεί να τα γνωρίζει όλα. Γι' αυτό οι πρόγονοι μας εκάλουν τα γράμματα ως σημεία, ως σύμβολα μνήμης. Η γραφή εξυπηρετεί και την μετάδοση των αρχαίων παλαιών αληθιών, αλλά και αποτελεί μνημείο, μνημοσύνη δηλαδή των πληροφοριών, των γνώσεων. Εμείς θα πω σε αυτό που είπατε για το ρήμα ενωτίζομαι, κυρία Σταγιάννου, θα πω ότι και τα σκουλαρίκια, αυτά τα κοσμήματα που οι γυναίκες προσαρτούν στα ότα, τα λέμε στην γλώσσα μας ενότια. Είδες, ότα, εις τα ότα. Δεν έχει το ζώμεν εδώ, γιατί επειδή είναι στολίδι αυτό που μπαίνει, λέει εις τα ότα μπαίνει. Λοιπόν, επομένως λέω εγώ μία πρόταση. Γυναίκες δεν πρέπει να ενωτίζουν τα ότα, τα όργανα δηλαδή εξωτερικώς, αλλά να ενωτίζονται τα νοήματα του λόγου, του αληθούς λόγου. Πολύ ωραίο. Τι ωραίες διδασκαλίες, πραγματικά νομίζω ότι
Όταν θα αρχίσουν οι Έλληνες να μελετούν τον Έλληνα λόγο, η ζωή τους θα γίνει πάρα πολύ όμορφη και θα νιώσουν μία απελευθέρωση, αντιλαμβανόμενοι ότι γνωρίζουν τόσα πολλά και το αγνοούν. Αυτό είναι το θλιβερό. Γι' αυτό έχουμε εσάς, για να μας τα θυμίσετε. Προσπαθούμε, ναι, να υπενθυμίζουμε και κάπου ότι εμείς έχουμε το σχολείο του Έλληνος λόγου και υπάρχει στο διαδίκτυο, διότι όσοι μάχονται την ελληνική γλώσσα κάνουν ό,τι μπορούν να εμποδίσουν. Να πούμε ότι με τη βοήθεια του Θεού μετά από 11 χρόνια ας πούμε ότι τερματίστηκε αυτή η δικαστική διαμάχη με αυτούς που πήραν τον κώδικα με ασέβεια για να τον διαστρεβλώσουν, να τον πουλήσουν, να κερδοσκοπήσουν. Τουλάχιστον νιώσαμε την ικανοποίηση ότι αναγνωρίστηκε από το δικαστήριο η κακοήθεια όσων επετέθησαν και μόνον το δικαστήριο δεν απέδωσε την σωστή αποζημίωση που θα μας βοηθούσε να προωθήσουμε το έργο από οικονομικής απόψεως. Τέλος πάντων έχουμε μάθει αυτή τη θλιβερή πρόταση «Στην Ελλάδα ζούμε» που μας πληγώνει τόσο πολύ, αλλά θα συνεχίσουμε να αγωνιζόμεθα σε αυτό το έργο που ετάχθημε. Τελικά η Ελλάδα από μόνη της δεν είναι. Οι Έλληνες την κάνουν την Ελλάδα. Οι Έλληνες πληγώνουν, λοιπόν. Βέβαια, γιατί η Ελλάδα δεν είναι που λέει τα βουνά και τα ποτάμια, αλλά είμαστε εμείς. Και τα βουνά και τα ποτάμια, αλλά κυρίως εμείς. Πρέπει να διορθωθούμε. Ναι, ναι. Στον χρόνο που μας έχει μείνει θέλετε να προχωρήσουμε στην επόμενη... να προχωρήσουμε. Εγώ δεν θέλω. Θέλει να μείνει επί της ουσίας ο κύριος Σημεοφόρος. Ακόμη, πολύ ωραία. Θέλω επί της ουσίας να πω ότι προσπερνούμε έτσι με ευκολία τη λέξη φιλοσοφία. Και η λέξη αυτή για μένα, έτσι πιστεύω εγώ, έχει και θεολογικό χαρακτήρα, όχι μόνον επιστημονικό με την έννοια της επιστημονικής ερεύνης. Πρώτον, η λέξη φιλοσοφία είναι από το φίλος και σοφία. Και ίσως οι άνθρωποι πρέπει να γνωρίσουν ότι σύνθρονος του υψίστου Θεού, νοητή γυναίκα, έτσι, σύνθρονος δύναμης. Είναι... Νοητή δύναμη. Ναι, λέω νοητή γυναίκα για να ομιλήσω ότι είναι θηλυκού γένους το όνομα Σοφία. Είναι η Σοφία. Για να βλέπετε πώς είναι οι σκέψεις, οι διανοητική σκέψεις του ανθρώπου δομημένη με τάξη. Θα ήταν αδύνατον σε αυτές τις φιλοσοφικές παραδοχές των σοφών της αρχαιότητος ο Θεός να μην είναι πλήρης σοφίας. Και συνεπώς για να δημιουργήσει έναν τέλειο κόσμο, τον σύμπαντα κόσμο, έχει σύνθρονο την σοφία. Γι' αυτό και ο υμνοδός στην Παλαιά Διαθήκη έχει την σοφία να ομιλεί σε πρώτο πρόσωπο και λέει προ καταβολής κόσμου ο Θεός έκτισέ με, ή να λέει ποιήσει εν σοφία τα έργα του. Εμείς οι Έλληνες έχουμε τη λέξη φιλοσοφία για να δηλώσουμε αυτή την δίψα για τη σοφία του λόγου, του Θείου Λόγου, και η φιλοσοφία έγινε ηγεμόν επιστήμη όλων των άλλων επιστημών. Εμείς οι Έλληνες την διδασκαλία του Ιησού μέσω της ελληνικής γλώσσης μεταδώσαμε στους λαούς και τα έθνη. Και εμείς οι Έλληνες υποψιάζουμε ότι θα κληθούμε και πάλι να δώσουμε τα απαραίτητα φώτα τα οποία μέλουν να αποκαλυφθούν προς όλη την ανθρωπότητα. Διότι η εντολή είναι μία. Μάθετε, διδαχτείτε την δικαιοσύνη του Θεού
και θα ευδαιμονήσετε. Αν πράξετε διαφορετικά, θα είστε άξιοι της τύχης σας. Υπάρχει αυτό σε κείμενο που είπατε τώρα? Όλο και κάτι υπάρχει και κάτι προσθέτω εγώ. Όλα όμως. Δεν σας τα λέω. Ο χρόνος περιέχει την έννοια του χώρου και ο χώρος είναι ορισμένος, όπως και ο χρόνος που δρά εντός χώρου. Με αυτό θέλω να σας πω, το δεν μας τα λέτε όλα, εξ ορισμού είναι αδύνατο να συμβεί, γιατί τα όλα ανήκουν στην αιωνιότητα. Όλα για το συγκεκριμένο θέμα εννοείς. Μα σε ποιο χώρο χωρούν όλα? Α, κύριε Σημειοφόρε. Ωραία στο είπε. Ωραία στο είπε. Σου λέει ο χρόνος της εκπομπής έχει έναν ορισμένο χώρο. Γιατί οι λέξεις χρόνος είναι χρό, που θα πει ο χώρος, στο χώμα ρέει το φως, άρα έχουμε τον χώρο, νος, βάση νος και νόμου. Συνεπώς και η αναφορά χωρόχρονος είναι εντελώς αδόκιμος και έρχεται ο Έλλην λόγος τώρα εδώ να μας διδάξει το αληθές και κάτι που τώρα μου ήρθε στο νου να προσθέσω, ότι εάν όλοι εμείς επί πλανήτου οι ενδιαφερόμενοι, οι φωτεινοί νόες μελετήσουν και εντρυφήσουν στον κώδικα, θα λυθεί πάσα παραξήγησης, διότι ο Έλλην λόγος ακριβολογώντας οριοθετεί την αναμφισβήτητον αλήθεια και δεν αφήνει κανένα περιθώριο αντιμαχήσεως, διότι μέχρι σήμερα ο ένας έλεγε την δική του εκδοχή, ο άλλος τη δική του, ομοίαζαν ίσως κατά το μέγιστον οι δύο εκδοχές, αλλά υπήρχε μεγάλη αντιμάχηση. Έρχεται τώρα ο Έλλην λόγος και σαν σπαθί κόβει ακριβώς και δεν αφήνει κανένα περιθώριο ούτε αμφισβητήσεως ούτε αντιμαχήσεως. Εγώ θα πω πάντως ότι η λέξη χωροχρόνος μπορεί να είναι επί της ουσίας δάνειο, γιατί όταν ένας ξένος θα ήθελε να μιλήσει για το χρόνο και τον χώρο, δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα μέσα από την ίδια τη λέξη να τα εννοήσουν και τα δύο. Πρόβλημά Άρα, τους. θέλω να πω ότι αυτοί μπορεί να βάλουν ένα time, space, τέλος πάντων πώς να το πούμε, ή σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα πώς μπορεί να λέγεται, ο χωροχρόνος, και αυτό ερχόμενο ως δάνειο πια σαν επιστημονικός όρος, μεταφράζεται χωροχρόνος στη δικιά μας τη γλώσσα. Ο Έλλην απαγορεύεται, Φωτεινή, να το πει αυτό. Ο ξένος σας το πει όπως θέλει. Αυτό λοιπόν θα έπρεπε να είμαστε σε θέση να βγούμε να το ανακοινώσουμε και να πούμε ότι μες στη λέξη χρόνο Μέσα στα βιβλία μας. Μέσα στα βιβλία μας τα ανακοινώσαμε. Υπάρχει αυτό. Βεβαίως και υπάρχει μέσα στον Ησίοδο. Φλέγεται ο κύριος Σημειοφόρος. Εγώ μια λέξη να πω. Όταν πάμε στον Ησίοδο που αρχίζει να ιστορεί την δημιουργία του φυσικού κόσμου, ο Κρόνος γεννιέται από τη στιγμή που αρχίζει η κίνηση. Έρχεται ο Ηράκλητος, που θα το πει ο κύριος Σημειοφόρος, να συμπληρώσει αυτή την εκδοχή. Άρα ο χρόνος κινείται μέσα σε χώρο. Δεν υπάρχει χρόνος αν δεν υπάρξει χώρος. Και ο χώρος δεν έχει νόημα αν δεν υπάρξει ο χρόνος. Άρα λοιπόν εμείς οι Έλληνες με τη βοήθεια του κώδικος ακριβολογούμε αναφερόμενοι στον χρόνο. Κύριε Σημειοφόρε. Επιγραμματικός θα αναφέρω. Για τον Ηράκλειτο που είπα να το συμπληρώσετε αν θέλετε, μην ξεχαστεί. Επιγραμματικός θα αναφέρω ότι λέγεται, εγγράφει, γέγραπτε όπως έλεγε ο Ιησούς, ότι ο χρόνος συν κόσμο εγεννήθη. Αφού λοιπόν ο χρόνος εγεννήθη συν κόσμο και αφού ο χρόνος περιέχει χώρο στη δομή της λέξεως και αφού έδωσα τον ορισμό κατά τον οποίο ο χρόνος είναι κίνηση των όντων εν χώρο, συνάγεται το ασφαλές συμπέρασμα ότι στον φυσικό μας κόσμο είναι και χώρος και χρόνος μαζί. Συνεπώς ο όρος χώρο-χρόνος είναι αδόκιμος για τον εξής λόγο.
διότι παραπέμπει σε ένα άλλον τόπο όπου και ο χώρος και ο χρόνος είναι συνδεδεμένοι και ονομάζουν χωρόχρονο. Μα και εδώ δεν είναι και ο χρόνος συνδεδεμένοι. Συνεπώς πώς παραπέμπει κάπου αλλού? Εξορισμού η λάθος χρήση της λέξεως καθοδηγεί τους ανθρώπους σε λαθασμένη σκέψη. Η ελληνική μας γλώσσα δια της λέξεως χρόνος και της λέξεως κρόνος ακριβολογεί ότι ο χώρος και ο χρόνος αναφέρονται στην κίνηση των υλικών σωμάτων, ενώ ο λόγος, η θεότης το θείον, ανήκει στην απειρία του Θείου Πνεύματος, η οποία δεν περιορίζεται από κανέναν χώρο και από κανέναν χρόνο. Καταπληκτικό. Κυρία Σταγιάννου. Θα πω ότι καταφέραμε μέσα σε μία εκπομπή πάλι να αναλύσουμε μόνο μία λέξη. Οι φίλοι που μας ακούν, εάν ενδιαφέρονται, το σχολείο του Έλληνος Λόγου τους καρτερεί και φιλοδοξούμε να κάνουμε το τέλειο σχολείο του Έλληνος Λόγου στην επομένη μας προσπάθεια. Δηλαδή θα φτιάξουμε ένα νέο σχολείο όσο μπορούμε καλύτερο και πιο σύγχρονο για να μοιραστούν αυτά τα θεϊκά δώρα. Φίλοι, σας θέλουμε κοντά μας γιατί η πορεία είναι πολύ επώδυνος όταν είναι μοναχική. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν και εμείς ευχαριστούμε. Κύριε Σημεοφόρε, ευχαριστώ πολύ και εγώ. Κυρία Σταγιάννου, αγαπητοί μας φίλοι, μέχρι την επόμενη μας συνάντηση μην ξεχνάτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας ellinlogos.gr. Εύχομαι σε όλους ειρήνη και αγάπη φωτεινή. Ήταν η εκπομπή Έλλην Λόγος με τον θεολόγο Σημεοφόρο και την Βαρβάρα Σταγιάννου. Παρουσίασε η Φωτεινή Τυράσκη. Μουσική σήματος Γεώργιος Ραφαήλ Χαϊτάνος.